Πάμε στην ιστορία των θεματοφυλάκων ή δεν ξέρω κι εγώ πώς αλλιώς πρέπει να το πούμε. Οι 11 συλληφθέντες αυτή την ώρα ακόμα απολογούνται. Θα ξέρουμε σε λίγο την ποινική τους μεταχείριση. Κορυφαίο σημείο της μέρας, η περιγραφή από τον ίδιο τον γυμνασιάρχη του τι του έκαναν την Παρασκευή το πρωί και τα σημάδια στα χέρια του που ακόμα έχει. Το περιστατικό είναι ακραίο. Το ξέρουμε όλοι, το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Φαίνεται όμως ότι και καιρό προετοιμαζόταν και να του δοθεί μια νομική επίφαση με κάτι εξώδικα και κάτι περίεργα έχει γίνει και είναι από αυτά που νομίζω όλοι συμφωνούμε ότι πρέπει να κοπούν στη ρίζα τους. Την ώρα που ο γυμνασιάρχης του σχολείου στην Πιερία έλυνε τη σιωπή του και περιέγραφε τις δραματικές στιγμές της αρπαγής του με χειροπέδες από το σχολείο στο Αιγίνιο, οι κατηγορούμενοι για την κακουργηματική επίθεση έπαιρναν το δρόμο της δικαιοσύνης, με υποστηρικτές τους να συγκεντρώνονται στα δικαστήρια και να προσπαθούν να τους εμψυχώσουν. Παραπονιέται το παιδί μου! Είσαστε εμείς, κάθε κάτι! Βασανίζουμε τα παιδιά μας! Οι 11 κατηγορούμενοι άρχισαν να απολογούνται από το πρωί τμηματικά στον ανακριτή. Ανάμεσά τους μια δασκάλα χορού, μια νοικοκυρά, ένας άνεργος από το Ήλιον και ένας απόστρατος αστυνομικός που απολογήθηκε πρώτος και επιχείρησε όψιμα να διαχωρίσει παντελώς τη θέση του. Πρόκειται κυρίως για μια αυθόρμητη μάζοξη, συνάντηση, συγκέντρωση γονιών κυρίως μη γνώριμων μεταξύ τους, με κοινές ανησυχίες χωρίς πρόθεση τέλεσης αδικημάτων ή εγκληματικών ενεργειών. Δεν αποτελώ ενεργό μέλος της ομάδας των θεματοφυλάκων του άρθρου 120 Συντάγματος. Δεν γνωρίζω τη συνολική δράση τους, ούτε επιθυμώ να ενσωματωθώ, να ενταχθώ στις τάξεις της. Δεν είμαι αρνητής μάσκαση του εμβολιασμού. Διαφωνώ με την αυτοδικία. Για τα όσα έζησε το πρωί της περασμένης Παρασκευής στην είσοδο του σχολείου του, μίλησε το πρωί ο γυμνασιάρχης που βρέθηκε στο επίκεντρο. Εδώ πέρα ερχόμαστε να μάθουμε στα παιδιά γράμματα. Ερχόμαστε, ας πούμε, να τους μάθουμε τρόπους, να τους μάθουμε συμπεριφορά. Και ήρθαν αυτοί να με συλλάβουν. Και τότε, όπως και σήμερα, πάρκαρε το αυτοκίνητό του στη θέση που βλέπουμε. Μπήκε μέσα και ξαφνικά βρέθηκε περικυκλωμένος. Τους βλέπω 10 άτομα να έρχονται προς τα πάνω μου, γυρνάω, κατεβαίνω, χωρίς να τρέχω βέβαια, δεν ήθελα να τους δείξω ότι φοβόμουν. Λοιπόν, και πριν την έξοδο, 2 μέτρα περίπου, με περικυκλών. Οι μελανιές στα χέρια του από τις χειροπέδες που του πέρασαν πιστάγκωνα δείχνουν την αποφασιστικότητα των δραστών να ολοκληρώσουν αυτό που είχαν σχεδιάσει. Εδώ πέρα ακόμη φαίνονται εδώ πέρα οι αμοιχές, στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εδώ πέρα επίσης, σε αυτό το σημείο. Οι αυτοαποκαλούμενοι θεματοφύλακες του Συντάγματος έχουν στα χέρια τους το διευθυντή και αρχικά τον βάζουν σε λάθος αυτοκίνητο. Αμέσως μετά παίρνουν το δρόμο για το αστυνομικό τμήμα της περιοχής, όπου φτάνουν λίγη ώρα αργότερα. Είναι δυνατόν να μου βάλουν χειροπέδες? Θεώρησα ότι αυτό είναι προσβολή στην αξιοπρέπειά μου, στην προσωπικότητά μου. Ότι μου στερούν άνθρωποι την ελευθερία μου χωρίς λόγο. Στο σχολείο από το πρωί υπήρχε ένα μούδιασμα τόσο στις τάξεις των μαθητών όσο και των γονέων. Στην είσοδο του σχολείου που οι θεματοφύλακες του Συντάγματος συνέλαβαν εντός εισαγωγικών του γυμνασιάρχη, σήμερα εισέρχονται ξανά παιδιά. Οι εκπαιδευτικοί βρίσκονται εδώ για να τους υποδεχτούν και να νιώθουν ασφάλεια. Τα όσα συνέβησαν και έφεραν στο επίκεντρο την περιοχή και το γυμνάσιο των παιδιών συνεχίζουν να προβληματίζουν. Αντικρίσαμε τρομαγμένα παιδιά. Ιδίως ένα κοριτσάκι ήταν. Τα παιδιά τρομοκρατηθήκαν και δεν ήθελε κανένα παιδί να έρθει σήμερα στο σχολείο. Οι απειλές είχαν ξεκινήσει στο ξεκίνημα της σχολικής χρονιάς, όταν, όπως μας λένε γονείς, δεν επετράπη σε παιδί ενός εκ των δραστών να μπει στην τάξη χωρίς μάσκα. Η υπεύθυνη καθηγήτρια του, που είναι για το COVID, δεν επέτρεψε στο παιδί να μπει μέσα στην τάξη χωρίς μάσκα και χωρίς το προβλεπόμενο τεστ. Κανείς όμως δεν φανταζόταν τις σκηνές της περασμένης Παρασκευής. Αυτοί κατέλυσαν το Σύνταγμα. Ένας Έλληνας πολίτης πήγαινε στην εργασία του και βρέθηκε να συλλαμβάνεται, δηλαδή το τελείως παράλογο. Μετά το ξεκίνημα των μαθημάτων, τα βλέμματα έπεσαν στα δικαστήρια Κατερίνης. Βασανίζουν τα παιδιά μας, έχουμε γονέα! Γι' αυτό ήρθα εδώ! Από την άλλο γλυφάτα ήρθα! Το παιδί μου δεν αντέχει άλλο! Εισαγγελείς, του κλείσω αυτό το στόμα, τον αέρα και το οξυγόνο και δεν μιλάει κανένας! Από τη μια, οι υποστηρικτές των 11, όπως ο κύριος που ήρθε από την Γλυφάδα, και από την άλλη, γονείς και μέλη της τοπικής ΕΛΜΕ, με την ατμόσφαιρα να παραμένει ηλεκτρισμένη. Σε όλη την Ελλάδα, τα παιδιά μας θα βασανίζετε! Με τεστ αρνητικό! Με τεστ αρνητικό! Και φοράνε και μάσκα με στην τάξη! Σταματήστε το! Πήγα στη Βουλγαρία! Δεν φοράει μάσκα το παιδιά πουθενά! Στη Γερμανία την βγάλανε! 2 χρόνια εδώ! Σοου!
Το έλα στο ΕΚΤ δημοτικό σχολείο τη Πάτρας. Έλα στο ΕΚΤ δημοτικό σχολείο τη Πάτρας. Στο πλευρό τους, οι κατηγορούμενοι είχαν και ορισμένους συγγενείς τους. Είναι αρνητής, αυτό το γνωρίζω. Αρνητής με ποια έννοια? Ναι. Ότι φοβάται πάρα πολύ, δεν εμπιστεύεται τη μάσκα, φοβάται το εμβόλιο. Όπως και εγώ προσωπικά το φοβόμουν, όμως έχω εμβολιαστεί, έχω πιστεί ότι έπρεπε να το κάνω. Από τους 11, οι δύο είναι γυναίκες, μια δασκάλα χορού από τη Μεθόνη και μια νοικοκυρά από την Αλεξάνδρεια η Μαθίας, ενώ μόνο 3 έχουν παιδιά που πηγαίνουν στο συγκεκριμένο σχολείο. Στη Μεθόνη Πιερία, στο χωριό που μένει η δασκάλα χορού, τα στόματα είναι ερμητικά κλειστά. Ακόμα και οι δικοί της άνθρωποι δεν επιθυμούν να κάνουν κανένα σχόλιο. Είμαι εντελώς αντίθετη. Όχι μόνο σε αυτό που έγινε με τη βία όλο αυτό, με το όλο το κίνημα, με το όλο αυτό. Έχει 2 χρόνια αυτή η δουλειά που μαλώνω, που προσπαθώ να τις συνετίσω, που προσπαθώ με τα 1000 μύρια. Εκείνο που περιμένω είναι να αποδοθεί δικαιοσύνη. Αν ήθελα να ικανοποιήσω το φτωχό μου το σαρκείο, τότε θα καταντούσα σαν αυτούς. Ναι. Εγώ περιμένω δικαιοσύνη. Όλοι τους διώκονται για το κακούργημα της αρπαγής από κοινού, καθώς και για τα πλημελήματα της συμμορίας, της διατάραξης λειτουργίας υπηρεσίας και της παραβίασης των μέτρων για την αποτροπή μολυσματικών ασθενειών. Οι κατηγορίες είναι βαρύτατες και για τους 11. Περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η απόφαση της δικαιοσύνης. Ο Άγγελος Λαμπίδης είναι από το πρωί στο δικαστικό μέγαρο της Κατερίνης. Είναι κοντά του και ο κύριος Παπουτσής. Ο κύριος Παπουτσής είναι ο άνθρωπος που είδαμε να διαμαρτύρεται νωρίτερα για το ότι τα παιδιά φορούν μάσκες στα σχολεία. Αλλά και ο κύριος Καραμπεΐδης που είναι ο δικηγόρος ενός από τους κατηγορούμενους. Καλησπέρα σε όλους σας, Άγγελε. Πες μας δύο λόγια για το τι γίνεται τώρα εκεί. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Καραμπεΐδη αμέσως μετά για να μας μεταφέρει τα δικαστικά και στη συνέχεια θα ακούσουμε τον κύριο Παπουτσή. Καλησπέρα Νίκο, από τις 9.30 το πρωί έχουν ξεκινήσει οι απολογίες των 11 συλληφθέντων. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στον 8ο κατά σειρά, στην 8η απολογία. Περιμένουμε να δούμε και τι ώρα θα τελειώσει και τι θα γίνει τελικά στο τέλος όλης αυτής της μαραθώνιας διαδικασίας. Είναι μαζί μας, όπως είπες και ο κύριος Καραμπεΐδης, ο κύριος Μωυσής Καραμπεΐδης, ο οποίος είναι ο δικηγόρος του ενός συλληφθέντα. Καλησπέρα κύριε Βαγγελάτο, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Γεια σας κύριε Καραμπεΐδη, καλησπέρα. Οι κατηγορίες είναι βαρύτατες που αντιμετωπίζουν. Έτσι με την αρπαγή και τα λοιπά, τις αντιμετωπίζουν όλοι. Και οι 11, δεν ξέρω τώρα μέσα πώς θα ξεκαθαριστούν τα πράγματα. Τι εικόνα έχετε ως τώρα? Εγώ η εικόνα που έχω και εκείνο που θα ήθελα να πω και να μεταφέρω στους τηλεθεατές σας είναι ότι εν πάση περιπτώσει αγώνες που έχουν γίνει εδώ και αιώνες για δημοκρατικά δικαιώματα κτλ. Υπάρχει μια βάναυση κατάλυσή τους, γιατί ήδη και από τις τηλεοράσεως και από δηλώσεις υπουργών και από δηλώσεις δημοσιογράφων κτλ. Έχουν βγάλει τιμιγορίες για το ότι είναι ένοχοι οι άνθρωποι αυτοί. Ενώ εγώ στο νομικό πολιτισμό τον οποίο υπηρέτησα και αυτόν τον οποίο διδάχτηκα, ξέρω ότι όλοι είναι αθώοι πρώτης αποδείξεως ενοχής τους. Εδώ αυτά τα πράγματα έχουν αντιστραφεί. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για την υγειονομική κρίση, στην οποία όλοι είναι άρρωστοι, πρώτης αποδείξεως ότι είναι υγιείς. Αυτά είναι αντιστροφές της λογικής, της νόησης και της διάνοιας. Κύριε Καραμπεΐδη, να συμπληρώσω, είναι απαράδεκτα για τον νομικό πολιτισμό. Σε αυτό που λέτε και να το επαυξήσω. Το τεκμήριο της αθωότητας είναι βάση για τον νομικό μας πολιτισμό. Βεβαίως, εμείς που δεν βγάζουμε αποφάσεις δικαστικές, προσεγγίζουμε τα πράγματα με έναν τρόπο ο οποίος είναι λίγο διαφορετικός. Θέλω να πω ότι εδώ στην προκειμένη περίπτωση δεν αμφισβητείτε το τι έγινε. Δεν αμφισβητείτε δηλαδή ότι πήγαν ξέρετε άνθρωποι όμως κάτι, και απήγαγαν. Ένα λεπτό για να είναι ξεκάθαρο. Ότι πήγαν παρακαλώ, άνθρωποι και απήγαγαν παρακαλώ, τον γυμνασιάρχη μέσα από το σχολείο, ότι του άσκησαν βία και τον έβαλαν μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Οι άνθρωποι αυτοί λένε ότι εμείς το κάναμε γιατί έτσι ερμηνεύουμε το Σύνταγμα. Οι υπόλοιποι λέμε κάτι άλλο. Αλλά το γεγονός και το ποιοι το έκαναν δεν αμφισβητείτε. Δεν αμφισβητείτε το γεγονός ότι έγινε. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως, όπως θέλουμε τις νόμες των ειδικών για τα ιατρικά ζητήματα και τις επιτροπές των ειδικών, έτσι καλό είναι να μιλάνε και οι ειδικοί και για τα ζητήματα αυτά. Εδώ βλέπουμε όμως ότι δεν είναι ειδικοί, εκτός και αν είστε ειδικοί επί των παντός επιστητού. Οι δημοσιογράφοι, οι πολιτικοί, οι υπουργοί ή οποιοδήποτε. Κύριε Καραμπεΐδη, να δηλαδή, σας πω την αλήθεια, επειδή μου το λέτε γνώμη, προσωπικά. Να πάρθει η γνώμη, αν θέλετε, αν θέλετε να ολοκληρώσω λίγο, να πάρθει η γνώμη ενός νομικού. Ακόμα και αν δεν έχει λάβει γνώση της δικογραφίας, γιατί ούτε ομάδα αποτελούν συγκεκριμένοι άνθρωποι, ούτε γνωριζόντουσαν μεταξύ τους, ούτε είχαν κάποια συγκεκριμένη οργάνωση, ούτε τίποτα. Βρεθήκαν από ένα διαδικτυακό κάλεσμα, βρεθήκαν εκεί για να ενημερώσουν τους καθηγητές για την παραβίαση των συγκεκριμένων δικαιωμάτων, όπως κατά την κρίση τους φρονούν ότι συμβαίνει. Και αυτό που έγινε δεν ήταν γνώση όλων. Και δεν ξέρω πώς έγινε, ούτε το επιδοκιμάζω, ούτε το καταδικάζω. Είχαν μια αντίληψη κάποιοι ότι μπορούσαν αυτό το πράγμα να το κάνουν, προφανώς λαθασμένοι, ίσως τι δεν έχει σημασία.
και το κάνανε. Αλλά δεν ήταν γνώση όλων. Να ρωτήσω το εξής τώρα, να ρωτήσω το εξής εσάς. Για να καταλήξουμε κάπου, κύριε Καραμπέιδη. Ότι αυτοί είναι και τα λοιπά. Τα οποία είναι και ποινικά κολάσιμες πράξεις αυτά που λέγονται. Και μπορεί να είναι και συκοφαντικές διαφημίσεις και μπορεί να γυρθούν και αγωγές αποζημιώσεων και προσβολή προσωπικότητας. Αυτό έχω να πω. Να ρωτήσω ένα τελευταίο για να ακούσουμε και τον κύριο Παπουτσή μετά. Πρώτα απ' όλα, το ότι όλοι μπορεί να μην έχουν την ίδια συμμετοχή επίσης είναι κάτι που η δικαιοσύνη θα το κρίνει και είναι και αυτό βασικό στοιχείο του νομικού μας πολιτισμού και του νομικού μας οικοδομήματος. Αυτό είναι το ένα. Προφανώς. Το άλλο λέει το εξής. Δεν ξέρω εσείς ως νομικός, εάν συμφωνείτε ή επικροτείτε, γιατί είπατε, δεν θέλω να πω ούτε το ένα ούτε το άλλο, με το να μπαίνουν κάποιοι πολίτες επικαλούμενοι το Σύνταγμα, γιατί έτσι είναι η κατάλυση του Συντάγματος. Και αυτή, η κατάλυση του Συντάγματος είναι φασισμός. Οι φασίστες καταλύουν το Σύνταγμα. Αν λοιπόν συμφωνείτε, θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, εάν θεωρείτε ότι είναι τήρηση του Συντάγματος το να μπαίνουν κάποιοι πολίτες με χειροπέδες, να περνούν χειροπέδες εκπαιδευτικό μέσα στο σχολείο και να τον χώνουν σε ένα αυτοκίνητο. Είναι κάτι το οποίο είναι δημοκρατικό, συνταγματικό, νόμιμο, κύριε Συνήγορε? Εμένα ο ρόλος μου ως υπερασπιστή δεν είναι απαντάτε, ούτε να συμφωνήσω μάλιστα, ούτε να διαφωνήσω με την πράξη του καθενός. Όχι, όχι. Ρωτώ τον νομικό, τον άνθρωπο που σέβομαι, που υπηρετεί δικαιοσύνη και δημοκρατία. Γιατί υπηρετείτε δικαιοσύνη και δημοκρατία. Ναι. Τις αρχές αυτές. Ρωτώ λοιπόν, όταν μπαίνουν σε σχολείο άνθρωποι και βάζουν χειροπέδες σε γυμνασιάρχη, είναι δημοκρατία, σύνταγμα αυτό? Το επικροτούμε ως κοινωνία? Και εγώ επαναλαμβάνω, ο ρόλος μου ως υπερασπιστή δεν είναι να συμφωνώ ή να διαφωνώ με την πράξη του κάθε εντολέως μου. Ο κάθε άνθρωπος έχει την ελεύθερη και βούληση και την προσωπικότητα να κάνει αυτό που κάνει. Ο ρόλος μου είναι να μπορέσω να αντιμετωπίσω τις όποιες συνέπειες έχουν οι πράξεις τους, διαβαθμισμένες σωστά και στη σωστή ποινική διάταξη, η οποία προβλέπει την όποια συμπεριφορά, και να μπορέσω να είμαι όσο καλύτερος υπερασπιστής μπορώ, έτσι ώστε να έχω τα καλύτερα αποτελέσματα και τους εντολείς μου. Αυτός είναι ο ρόλος μου. Πάμε στον κύριο Παπουτσή. Άγγελο, ο κύριος Παπουτσής, να εξηγήσω ότι είναι από το πρωί εκεί, από ό,τι μάθαμε, ο ίδιος θα μας τα πει τώρα, αν είναι ακριβής πληροφορίες, έχει ξεκινήσει από την Αθήνα, από την περιοχή της Άνω Γλυφάδας και έχει πάει εκεί. Ναι, και πολλοί άλλοι. Και πολλοί άλλοι. Πολλοί, ναι, δεν βλέπουμε και πολλούς, είναι αλήθεια, αλλά για να το λέτε, κάτι θα έχετε δει κι εσείς. Γιατί σας έκανε να φτάσετε ως εκεί, κύριε Παπουτσή? Διότι μετά από 22 μήνες, μία λέξη έχω να πω μόνο πολύ σοβαρή, να την πάρουν οι εισαγγελείς σοβαρά πολύ, ότι ο κόσμος όλος πλέον πια είναι αγανακτισμένος. Οργή Θεού, οργή λαού, λοιπόν, οργή λαού, φόβος Θεού. Ναι. Πώς το λένε, λοιπόν. Είναι αγανακτισμένος ο κόσμος πλέον πια. Δεν μπορεί άλλο. Αλήθεια, να βασανίζουν είναι τα παιδιά του με αρνητικά τεστ, και να φοράνε και μια μάσκα μέσα στο σχολείο. Διότι ήρθε το παιδί μου και μου λέει, και στεναχωρέθηκα πολύ και εκνευρίστηκα, διότι μου είπε, μπαμπά, δεν φοράω, δεν μπορώ άλλο να φοράω τη μάσκα στην κυρία των οικαστικών, γιατί μου λέει να φοράω τη μάσκα μέχρι πάνω από τη μύτη και δεν μπορώ να αναπνεύσω. Κύριε σε Παπουτσή, παρακαλώ, σε αυτό το μάθημα να μην με ξαναβάλεις. Λοιπόν, ακούστε με λίγο, ακούστε. Σε αυτό το μάθημα δεν μπορώ να ξαναπάω, γιατί όλος ο κόσμος προσπαθεί να περάσει αυτό το μέτρο με υπεκφυγές, κύριε Ευαγγελάτο. Ναι. Κατέβασε τη μάσκα πιο κάτω. Ναι, κάνε ό,τι δεν βλέπεις, κάνε αυτό, κάνε το άλλο με υπεκφυγές. Τα μέτρα αυτά πρέπει να βγουν ή να κλείσουν τα σχολεία. Ναι, γιατί δεν κλείνουν τα σχολεία? Να σας ρωτήσω κάτι. Στη Βοσνία Ζερκοβίνη πριν 7 μέρες όλα τα μέτρα του κορονοϊού βγήκαν αντισυνταγματικά και παράνομα. Τελείωσε ο κορονοϊός στη Βοσνία Ζερκοβίνη. Εδώ ήταν Σέρβα κοπέλα που είχε έρθει και αυτή και μας το είπε πριν 7 μέρες. Ναι. Δεν υπάρχουν εμβόλια, δεν υπάρχουν. Είναι άλλη χώρα η Βοσνία Ζερκοβίνη, άλλη Σερβία. Τώρα, αν θέλετε να συγκριθούμε με τη Βοσνία Ζερκοβίνη, είναι μια μεγάλη συζήτηση, αλλά μην την απλώσουμε. Ναι, διότι και να ρωτήσω, κύριε Παπουτσή, αφήστε με λίγο κάτι να σας ρωτήσω, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Αντιλαμβάνομαι αυτό που λέτε, ότι δεν θέλει το παιδί σας να φοράει μάσκα. Κανένα παιδί δεν θέλει να φοράει μάσκα. Κλείστε τα σχολεία! Από εμάς δεν θέλει να φοράει μάσκα. Εσείς λοιπόν, για τα άλλα παιδιά που θέλουν να προστατευτούν από τον κορονοϊό, ναι, κάποια σκέψη, μέρημνα ή προβληματισμό έχετε? Ναι. Βεβαίως έχω. Διότι εμείς έχουμε καταγγείλει στον εισαγγελέα. Εσείς ποιοι είστε? Εδώ και ένα χρόνο, ορίστε τα έγγραφα. Εσείς ποιοι είστε? Ορίστε τα έγγραφα. Εσείς ποιοι είστε? Ότι μας αποκρύπτουν τα κρούσματα. Εσείς ποιοι είστε? Κύριε Ευαγγελάτο. Και θέλουμε και τα στοιχεία. Εσείς των οποίων πού δουλεύουν αυτοί που είναι κρούσμα. Ναι. Γιατί μας αποκρύπτουν τα κρούσματα? Εσείς ποιοι είστε που τα έχετε στείλει αυτά? Παρακολουθώ.
Ποιοι είστε εσείς? Στον εισαγγελέα, είναι ενημερωμένος ο εισαγγελέας. Ποιοι είστε εσείς? Όλοι από χιλιάδες και εκατοντάδες συμπολίτες μου. Ποιοι είστε εσείς? Είναι ενημερωμένος. Είναι μια αναφορά καταγγελία που κάνουμε, 20 σελίδη, η οποία είναι όλα τα εγκλήματα που έχουν γίνει. Επειδή είπατε εμείς, ποιοι είστε εσείς, ποιοι το υπογράφετε? Εγώ είμαι... Λοιπόν, η λέξη θεματοφύλακας δεν υφίσταται, μην την ξανακούσω, δεν είναι λάθος. Λοιπόν, αυτή είναι μια ιερά δήλωση, ναι, που την έχουμε γράψει για τα εγκλήματα που έχουν γίνει στον ελληνικό λαό από 24/11 μέχρι και σήμερα. Ο Αποστολάτος στη Βουλή κήρυξε τους 173 για εσχάτη προδοσία, μείον 8 ψήφους. Παραδώσαν τη χώρα στα μνημόνια τα πρώτα και τη λαϊκή κυριαρχία. Η χώρα είναι από κατοχή. Στη 1985 σελίδα, στα πρακτικά της Βουλής, είναι όλα αναγραφόμενα, το ξέρουν όλοι οι εισαγγελείς. Αυτή εδώ που βλέπετε, η αναφορά μας καταγγελία. Είμαστε καταγγέλλοντες, πολίτες και συγκαταγγέλλοντες. Μπορείτε και εσείς να ενεργοποιήσετε μια ιερά δήλωση. Έχει ξεκινήσει και καταθέτουν οι πολίτες. Από τον Εύρο, από τον Ευρωκόπη μέχρι την Κρήτη. Είναι χιλιάδες. Εμείς έχουμε πολύ πάρει τις θέσεις μας απέναντι στους εισαγγελείς. Αλλά οι εισαγγελείς δεν παίρνουν καμία θέση. Θέλω να πω ένα πράγμα, ηρεμήστε λίγο. Που σας δείχνω. Το να είστε εκεί, ναι, και να διαμαρτύρεστε είναι δικαίωμά σας και εμάς, ναι, υποχρέωσή μας να περάσουμε, ναι, και αυτή την άποψη, να την παρουσιάσουμε. Τα υπόλοιπα, αυτά που έχουν κάνει αυτοί που είναι μέσα, αυτά είναι τα απαράδεκτα. Είναι ένας άνθρωπος, έχει διαφορετική άποψη. Προσωπικά, το ξέρετε, διαφωνώ ριζικά μαζί του. Αλλά είναι εκεί. Έχει την άποψή του, να την ακούσουμε. Τη γραμμή να μην περνάμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ τον Άγγελο Λαμπίδη. Θα επιστρέψουμε γιατί περιμένουμε να δούμε την ποινική μεταχείριση των ανθρώπων. Τώρα, τις απόψεις του κ. Παπουτσού, καθένας τις κρίνει, έτσι. Δεν το συζητούμε αυτό. Να προχωρήσουμε. Πάμε στην Άννα Κανδύλη. Γιατί για τους θεματοφύλακες, αυτούς που ήταν, μας έλεγε ο κύριος Παπουτσής, με την ιερή δήλωση, αυτοί υπογράφουν την ιερή δήλωση, και όποιους άλλους, έχουμε από το μεσημέρι μία έρευνα της δικαιοσύνης πολύ σοβαρή. Διότι θέλει να ερευνήσει, και ας έρθει και η Φρόσο Κυριαζή, έλα Φρόσο, γιατί πρέπει να το δούμε, εάν έχουν γίνει αξιόπινες πράξεις και αν είναι εγκληματική οργάνωση. Και αυτό είναι βαρύτατο πράγμα. Έτσι. Εξήγησε μας, Άννα, και καλησπέρα. Φρόσο, θα μας δώσει μερικά στοιχεία, Φρόσο, σε λίγο. Καλησπέρα. Και είναι η πρώτη φορά που έχουμε διπλή παρέμβαση από την δικαιοσύνη, διπλή εισαγγελική παρέμβαση, και για το αδίκημα της εγκληματικής οργάνωσης. Πρώτα ήρθε ο προϊστάμενος της Αγγελίας Πρωτοδικών Θεσσαλονίκης, ο κύριος Παναγιωτόπουλος, που διέταξε την διενέργεια κατεπίγουσας προκαταρκτικής έρευνας, στο πλαίσιο της οποίας θα ερευνηθεί αν έχουν τελεστεί τα αδικήματα της σύστασης εγκληματικής οργάνωσης και της κακουργηματικής οπλοφορίας. Αφορμή και για αυτή την έρευνα του κύριου Παναγιωτόπουλου, αλλά και για αυτήν που διέταξε η προϊσταμένη της Αγγελίας Πρωτοδικών Αθηνών, είναι δημοσιεύματα και τηλεοπτικά ρεπορτάζ, και το Live News έχει δείξει σχετικές φωτογραφίες. Μέλη αυτής της οργάνωσης να απεικονίζονται με όπλα, και μάλιστα όπλα, όχι ρέπλικες. Πάμε να το δούμε πριν. Να δούμε. Βεβαίως. Λίγο. Να μας πει Φρόσο και να μας εξηγήσει μετά τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, Φρόσο. Και κυρίες και κύριοι, την ιστορία αυτή την έχουμε παρουσιάσει μέρες τώρα. Η Φρόσο Κυριαζή έχει κάνει αλλεπάλληλα ρεπορτάζ όλη την προηγούμενη εβδομάδα. Και είναι μια σοβαρή ιστορία. Κατά τη γνώμη μου, ίσως θα έπρεπε να έχει κινηθεί δικαιοσύνη και λίγο νωρίτερα. Αλλά εξήγησέ μας, τι είναι αυτά. Νίκο, όπως είχαμε αποκαλύψει στις 3 Δεκεμβρίου, οι θεματοφύλακες του Συντάγματος πραγματοποιούν εκπαιδεύσεις με όπλα με τον σύνδεσμο Ελλήνων Εφέδρων, όπως λένε οι ίδιοι, σε βίντεο που έχουν αναρτήσει με τον πρόεδρό τους, αλλά και με φωτογραφίες, οποίες παρουσιάσαμε εμείς. Πρέπει να σου πω ότι η πρώτη εκπαίδευση έγινε 28 Νοεμβρίου, δείξαμε μάλιστα φωτογραφίες, και η δεύτερη την Κυριακή 5 Δεκεμβρίου, που είχαμε αναρτήσει και σχετική πρόσκληση. Άρα λοιπόν, συγκεκριμένα πράγματα που τα λέμε από τις 3 Δεκεμβρίου, μαζί με το Σώμα των Εφέδρων, εκπαιδεύονται στρατιωτικά κατά δήλωσή τους. Τώρα πάνε στον εισαγγελέα να τα πούνε, αν αυτά που λένε είναι αλήθεια ή ψέματα. Αλλά κατά δήλωσή τους οι άνθρωποι αυτοί κάνουν στρατιωτική εκπαίδευση. Αυτοί δηλαδή οι οποίοι μπουκάρουν στα σχολεία και συλλαμβάνουν, επειδή κάνουμε λόγο για σύνταγμα τώρα, για δημοκρατία, για όνομα του Θεού πια. Κάνουν στρατιωτική εκπαίδευση. Μία κυρία, δε πες μας τι είναι αυτή η κυρία εδώ. Αυτή η κυρία ήταν από τους θεματοφύλακες του Συντάγματος, και θα ακούσουμε και στη συνέχεια μία άλλη κυρία, η οποία έλεγε για την ιερή δήλωση, που έλεγε και προηγούμενος ο κύριος που βγάλαμε, ότι δεν ανήκει στους θεματοφύλακες. Ωστόσο, μέσα στην ιστοσελίδα τους λένε ότι αν υπογράψετε αυτή την ιερή δήλωση, έχετε δικαίωμα να κάνετε αυτές τις επιδρομές και τις επιθέσεις. Ακούστε λοιπόν τώρα τι λέει, όχι σε εμάς, δημόσια, η κυρία αυτή, εκ μέρους των θεματοφυλάκων, και είναι αυτά που θα ψάξει η δικαιοσύνη. Για να την ακούσουμε.
Πήραν ένα βίντεο που έχουμε ανεβάσει, από πού νομίζετε κυρίες και κύριοι? Από τον στρατιωτικό σύνδεσμο Εφέδρων. Ο σύνδεσμος των Εφέδρων, ο οποίος έχει αναλάβει να μας κάνει μαθήματα επιβίωσης. Πάμε λοιπόν και κάνουμε μαθήματα επιβίωσης. Πώς δηλαδή θα αντιμετωπίσουμε ένα εχθρό, πώς θα επιβιώσουμε στη φύση. Ανέβασα λοιπόν ένα στιγμιότυπο από την εκπαίδευση, τέλος πάντων, που κάνουμε εκεί πέρα, με σκοπό να τη δούνε και άλλοι άνθρωποι, να ενδιαφερθούν και να έρθουν να βοηθηθούν και αυτοί, να μάθουν βασικούς κανόνες επιβίωσης, τι κάνουμε δηλαδή όταν μας την πέσουν η λάθρο, πώς θα λειτουργήσουμε ένα όπλο, πώς θα βαρέσουμε με ένα όπλο. Όλα αυτά λοιπόν, έτσι, για να τα δει ο κόσμος, γιατί δεν υπάρχει πολύς χρόνος μπροστά μας. Τώρα, δεν υπάρχει πολύ χρόνο μπροστά μα, Άννα μου. Για ποιο πράγμα ακριβώ δεν μα λέει η κυρία? Κάνουν εκπαίδευση στα όπλα για να μπορέσουμε να βαρέσουμε, λέει η ίδια η γυναίκα. Έχουν γίνει, όπω το λέμε, μέρε τώρα από τι 3 Δεκεμβρίου, δύο εκπαιδεύσει. Και να πούμε το εξή, γιατί υπάρχει ένα ζήτημα. Υπάρχουν κάποιε φωτογραφίε. Έχουμε το πλάνο εκείνο που είπαμε νωρίτερα, κύριε Λαζάνη, αν μπορούμε να το δούμε. Όπου εμφανίζεται ο πρόεδρο των Ελλήνων Εφέδρων. Σύνδεσμο Ελλήνων Εφέδρων. Ο οποίος διαμαρτυρήθηκε και μας είπε: «Μα εμείς δεν είμαστε με αυτούς, εμείς είμαστε άλλο πράγμα». Ωστόσο, το λέω γιατί η έρευνα θα απλώσει παντού. Υπάρχει ένα πλάνο που εξήγησε μας τι δείχνει. Νίκο, υπάρχει ένα δεύτερο βίντεο, θα δούμε και σχετικό απόσπασμα, όπου φαίνεται ο ίδιος ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Εφέδρων, ο οποίος κάνει και τις εκπαιδεύσεις, να κάθεται δίπλα στο θεματοφύλακα του Συντάγματος που έχει το ειδικό μπουφάν με τα σήματά του και να μιλάνε για αστικό πόλεμο. Μάλιστα. Αν μπορούμε να το δούμε και αυτό. Αν το έχουμε. Επίσης, πρόκειρο... φαίνεται και στη φωτογραφία, είναι ο κύριος αριστερά. Είναι η φωτογραφία στην οποία δείξαμε την κυρία να μιλάει και υπάρχει μια άλλη φωτογραφία από κάτω. Είναι ακριβώς αυτή η φωτογραφία. Για πες μας λοιπόν, Άννα, τώρα. Εγώ να σου πω, Νίκο, ότι όσον αφορά την έρευνα της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Αθηνών, επεκτείνεται και σε άλλες ομάδες. Δεν είναι μόνο για τους θεματοφύλακες. Έτσι. Επεκτείνεται και σε άλλες ομάδες που θα διερευνηθεί αν δρουν και εδώ, γιατί υπάρχουν κάποια στοιχεία για δράση τους στην Βόρεια Ελλάδα. Η έρευνα λοιπόν η εισαγγελική που γίνεται εδώ στην Αθήνα, στο πλαίσιο αυτή θα διερευνηθεί και το αδίκημα της εγκληματικής οργάνωσης και της διέγευσης ανυπακοή και της οπλοφορίας και της οπλοχρησίας. Και ξαναλέω ότι δεν είναι μόνο για τους θεματοφύλακες. Είναι για όλες αυτές τις. Δεν είναι μία, δεν είναι μόνο οι θεματοφύλακες, είναι πολύ σωστή η επισήμανση της Άννας. Δείξαμε και άλλες ομάδες οι οποίες συμμετέχουν σε αυτήν την ιστορία. Λοιπόν, Άννα, θα σε ξαναβρούμε σε λίγη ώρα. Η έρευνα έχει και το χαρακτήρα του κατεπήγοντος. Φρόσο, σε ευχαριστώ πολύ. Θέλω να δούμε τώρα τον κύριο Γαβριλίδη. Ο κύριος Γαβριλίδης είναι ο πρόεδρος της κοινότητας στην οποία ζει η κυρία που βλέπουμε στη φωτογραφία δίπλα. Ανάμεσα στους 11 συλληφθέντες είναι και αυτή η γυναίκα. Η γυναίκα αυτή, μάλιστα, εδώ αυτή που βλέπετε, η οποία ασχολείται με τον χορό και το τραγούδι, και είναι και δασκάλα χορού από όσο μάθαμε, έχει δύο παιδιά που ένα πηγαίνει στο σχολείο. Είναι μία από τους 11 συλληφθέντες, δύο είναι όλοι και όλοι, που έχουν παιδιά στο συγκεκριμένο σχολείο. Καλησπέρα, κύριε Γαβριλίδη. Καλησπέρα, κύριε Ευαγγελάτε, από την Μεθόνη. Εγώ είμαι πρόεδρος της κοινότητας εδώ της Μεθόνης, η κυρία Αρετή. Είναι κάτοικος εδώ της Μεθόνης. Το σπίτι της είναι λίγο έξω από το χωριό και δεν έχει πάρα πολλές επαφές με το χωριό. Προσωπικά εγώ την έχω δει πολύ λίγες φορές. Περίεργο πάλι αυτό, γιατί για αυτά τα σε πράγματα. Ένα χωριό οι άνθρωποι είναι πιο κοντά, δεν είναι και τεράστιο το χωριό, άρα ο ένας με τον άλλο πάντα συναντιούνται. Πώς ζει απομονωμένη, θέλετε να μας πείτε? Το σπίτι είναι λίγο έξω από το χωριό, προς τη θάλασσα, και δεν έχει πολύ με τον κόσμο. Εγώ την έβλεπα κανένα 2-3 φορές το πρωί στην πλατεία, όταν πήγαινε, έφερνε τα παιδιά της για να πάρουν το λεωφορείο, να πάνε στο Υγίνιο, στο γυμνάσιο, που πάνε. Τι άνθρωπος είναι, γιατί εδώ την είδαμε να εμπλέκεται σε μια ιστορία που έχει πάρει τη διάσταση που ξέρετε, είχε δημιουργήσει κάποια προβλήματα, είχε απόψεις πιο έντονες ή τίποτα από όλα αυτά? Όχι, ήταν φιλήσυχη. Εμένα ποτέ δεν με έκανε. 2-3 φορές που έχουμε συναντηθεί τα τελευταία 2 χρόνια, τώρα με τον κορονοϊό,
δεν έχει ούτε με έκανε καμιά συζήτηση πάνω σε αυτά τα θέματα. Ούτε τίποτα. Τώρα αυτά όλα διαδικτυακά τι κάνανε, από εκεί μάλλον οργανωθήκανε, παρασύρθηκε, δεν ξέρω τι να πω. Πάντως είχε παιδί στο γυμνάσιο, αυτό το ξέρω σίγουρα, και σαν κοινότητα δεν το επικροτούμε αυτό που κάνανε. Ήταν πολύ ακραίο. Εγώ προσωπικά δεν το επικροτώ. Ήταν πολύ ακραίο αυτό που κάνανε. Μπορούσαν λεκτικά να κάνουν ό,τι είναι, αλλά όχι να χειροδικούν και να. Σας θυμάμαι που έχετε το θάρρος της γνώμης σας και την ευαισθησία να παίρνετε θέση σε αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε. Στον Άγγελο Λαμπίδη. Πάμε στην Κατερίνη. Συνεχίζονται εκεί οι απολογίες των 11. Ήμασταν και νωρίτερα, ακόμα δεν έχουν τελειώσει. Άγγελε, σε ποια φάση είναι η διαδικασία? Νίκο, είναι σε εξέλιξη ακόμα αυτή η μαραθώνια διαδικασία που ξεκίνησε από τις 9.30 το πρωί. Μιλάμε τώρα για περισσότερες από 8 ώρες. Είναι και πάρα πολλοί οι συλληφθέντες, πάρα πολλοί κατηγορούμενοι. Μιλάμε για 11 άτομα, 9 άντρες και 2 γυναίκες, όπως όλοι γνωρίζουμε. Από την πόρτα του ανακριτή έχουν περάσει ήδη 8. Είναι μια διαδικασία που θα πάρει πολλές ώρες ακόμα. Θα φτάσουμε αρκετά αργά το βράδυ. Ναι, είναι λογικό, για να δηλαδή. Απόφαση. Άμα το σκεφτείς, 11 κατηγορούμενοι, πόση ώρα ο καθένας, 1-2 ώρες ο καθένας θα πάρει, θα ξημερώσουμε. Είναι πιθανό. Δεν έχουμε άρα ακόμα καμία εικόνα. Δηλαδή, σημασία. Απλά περιμένουμε να τελειώσει η διαδικασία. Μάλιστα. Ωραία, Άγγελε, είσαι εκεί. Ό,τι προκύψει θα μας το μεταφέρεις.